πώς μου κάνατε τις γλώσσες. Δεν είχα όρεξη που λες να μάθουν όλες οι φίλες πως είμαι λυπημένος. Είδα στο μπαρ ένα Ρωμιό είπα να ξομολογηθώ, μα ήτανε πιωμένος. Ωραία, Καραβάκης. Καλώς τον. Στη σούλα εδώ πέρα. Πού σε ρε σούλα. Μ' αρέσει πολύ η βαλκανική κουλτούρα. Σύντομη και περιεκτική. Λίγα λόγια και πολλή δουλειά. Όχι σαν τις δικές μας που μέχρι να τις κουφτώσεις έχουν γονατίσει την πολυλογία. Αυτή η σούλα δεν έρχεται. Πού σε ρε σούλα. Συγγνώμη δεσποινής, να μου λέτε, διαβάζετε Πουσκίν. Ναι, Πουσκίν. Εσύ ξέρεις Πουσκίν? Όχι, εγώ έτσι από περιέργεια ρωτάω. Πουσκίν πολύ καλό συγγραφέα. Βάζει μυαλό, δουλεύει. Καλά τώρα, δεσποινής, εσείς και χωρίς μυαλό κάτι θα βρίσκατε να κάνετε. Πιστέψτε με. Δεν μου λέτε, Ρωσίδα. Όχι, Βουλγάρα. Ωραία εθνικό της. Χρήσιμη. Εσείς γνωρίζετε καλά Βουλγάρες? Εγώ τη σούλα περιμένω. Него знаешь. Να είμαι тези жени, които влизат в красотата си като трао. Δεν το ξέρετε. Αλλά είμαι κι εγώ από εκείνες τις γυναίκες που φορούν την ομορφιά τους σαν πένθος. Εγώ όχι πουτάνα. Εγώ ποιήτρια. Βρε καλώς τις καινούργιες αφήξεις. Λες να είναι αυτή η σούλα. Δεν νομίζω. Αυτό θα μας έλειπε. Ραντεβού στα τυφλά με την τρίτη ηλικία. Πού σε ρε σούλα. Πώς δεν εξοδεύω τζάμπα το γοητευτικό μου λουκ. Τα χρόνια περνούν, μου έλεγε ο Θανάσης μου. Οι ώρες δεν περνούν. Ποτέ δεν κάναμε κουβέντα για την πρώτη ή τη δεύτερη ηλικία. Και ξαφνικά, μια ωραία πρωία ή μάλλον μια ωραία εσπέρα προσγειώθηκα στην τρίτη. Και από εκεί δεν μπορείς να φύγεις. Ούτε για την πρώτη, ούτε για τη δεύτερη. Ούτε καν για την τέταρτη και την πέμπτη ηλικία δεν μπορείς να φύγεις. Δεν έχεις να πας πουθενά. Η τρίτη ηλικία είναι η τελευταία και είναι η σόβια. Εσύ δεν είσαι γυναίκα μου, έλεγε ο Θανάσης μου. Είσαι άγγελος. Όμως άγγελος δεν νιώθω. Όχι ακόμα τουλάχιστον. Όσο για τα φτερά. Αρχίζω σιγά σιγά να διαισθάνομαι ότι κάποιος προσπαθεί να μου τα βιδώσει στην πλάτη. Μάλλον έτσι εξηγούνται οι πόνοι που νιώθω στις κλειδώσεις μου. Εκτός κι αν γίνεσαι άγγελος, από τη στιγμή που έχεις χάσει το φίλο σου λόγω ηλικίας και σου
τα χερουβίμ και τα σεραφείμ, στα μπαρ, στις παραλίες, στις καφετέριες. Όμως άγγελος δεν νιώθω, όχι ακόμα τουλάχιστον. Το πιστεύετε ή όχι, νιώθω γυναίκα. Ναι, γυναίκα. Είμαι ακόμα γυναίκα και επιθυμώ. Ακόμα επιθυμώ. Είμαι γυναίκα και μπορώ να επιθυμώ ακόμα. Άντε ρε Σούλα. Πού σε ρε Σούλα. Εάν δεν έρθει και τώρα η Σούλα, εγώ θα την κάνω. Α, Σούλα. Λουκάς, τι νέα. Αχ, είχε πολλή κίνηση. Μου βγήκε η πίστη μέχρι να έρθω. Σοβαρά. Καπνίζεις. Όχι, δεν μ' αρέσει. Από ό,τι βλέπω εσύ, Φανατικός το σπορ. κρίμα. Καλά στην υγεία σου, αλλά φαντάζομαι το ξέρεις. Εντάξει, το ξέρω, αλλά όλοι οι άντρες έχουμε κακές συνήθειες. Εννοείται, εννοείται. Όχι βέβαια ότι και οι γυναίκες καπνίζουν λιγότερο. Ναι, αλλά όπως και να το κάνουμε, το κάπνισμα είναι ανδρική συνήθεια. Έτσι λες. Φυσικά. Είναι όπως και το ζεμπέκι μου. Όσο και αν προσπαθούν μερικές γυναίκες να χορέψουν, δεν κολλάει. Είναι τώρα σαν να βλέπεις εμένα να χορεύω τσιφτετέλι. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Μερικοί άντρες χορεύουν πολύ ωραίο τσιφτετέλι. Άντρες θα τους κάνει ο Θεός. Λέμε τώρα. Πες μου κάποια... Είχε πολλή κίνηση στο είπα. Το είπα. Αν θες να ξέρεις, όχι ότι έχω και καμιά υποχρέωση δηλαδή, αλλά οι γυναίκες που κάτω στο σταυροπόδι μου τη δίνουν. Η Μανώητη, λες και δεν το ήξερα από την αρχή. Στο είπα και πριν, μερικά πράγματα είναι ανδρικά. Εδώ δεν μου κάτσα ραντεβού που ήταν γνωστά και τσεκαρισμένα. Τι άλλο θα κάνετε πια. Θα μου καθόταν ραντεβού στα τυφλά, αλλά έτσι είναι οι άντρες. Σε λίγο θα αρχίσετε να φτύνετε στα πεζοδρόμια και να ξύνετε αυτά που δεν έχετε. Για λόγια και μια γυναίκα να τους κάθεται. Κάποτε οι γυναίκες ήξεραν τη θέση τους. Και άμα τους ζητήσεις τις ευθύνες τους, σε κατηγορούν ότι τους ευλογίζεις. Τώρα αισθάνομαι ότι είμαι από άλλο πλανήτη. Φτάνει όμως και οι Ελληνίδες μάνες. Εξόριστος της κοινωνίας, έτσι νιώθω. Τους μεγαλώνουν λες και είναι πασάδες και ότι πρέπει να σχίσουν τη γάτα. Λοιπόν κύριε, εδώ υπάρχει μια γάτα που δεν θα τη σχίσεις. Κανένας δεν θα τη σχίσει. Αυτή η γάτα νιαουρίζει όποτε γουστάρει και σε όποιον της κάνει κέφι. Και όλα αυτά που λες για γυναικείες και αντρικές συνήθειες, εγώ τα έχω γραμμένα. Σε αυτά που δεν έχω. Κάσε πια! Σούλα! Σούλα! Πού πας ρε Σούλα! Πάνω λες οι Σούλες! Το μάτια σου το χρώμα φεύγει ακόμα και το μάτια σου το χρώμα πόσο ακόμα. Σ' ένα μου έχει μείνει το όνομα σου το μισό, αν έξω τη φωνή σου να την ποινήσω, δεν συγκρατώ τη μορφή σου να την ποινήσω. Σου το μικρό, ξανά δεν θα πω, μήπως και ξεχάσω να σ' αγαπώ. Πόσο ακόμα να σ' αγαπώ δίχως σώμα, πόσο ακόμα για το μάτι σου το χρώμα. Παλιά σιρτάρια τα μάτια σου ρούχα μου παλιά και θα φορέσω κατά κόκκινα πηλιά. Πολύς ο χρόνος και ο πόνος μου χωρίς μορφή, αυτόν τον χρόνο θα κρεμάσω στο καρφί. Πόσο ακόμα να σ' αγαπώ δίχως σώμα, πόσο
είναι? Εγώ, Νίκο, δεν αντέχω άλλο. Δεν είμαι ο Νίκος, λάθος πήρατε. Δεν είσαι ο Νίκος. Συγγνώμη. Μην το κλείνεις, σε παρακαλώ. Μην το κλείνεις. Συμβαίνει κάτι, μπορώ να βοηθήσω. Όχι, δεν μπορείς. Τότε γιατί δεν προσπαθείτε να πάρετε τον Νίκο? Μα αυτόν πήρα. Δεν υπάρχει Νίκος εδώ. Εσύ ποιος είσαι? Ο Σωτήρης. Εσείς Η Μαρία. έχετε κάνει λάθος. Ίσως, μπορεί, μάλλον, δηλαδή, τι να πω. Είστε μόνοι? Τι ερώτηση. Όλοι μόνοι μας είμαστε. Γι' αυτό τηλεφωνήσετε. Καταρχήν πρέπει να σας πω ότι ανήκω σε αυτές που δεν τηλεφωνούν. Και όχι μόνο δεν τηλεφωνούν, αλλά δεν σηκώνουν και εύκολα το ακουστικό. Ειδικά όταν είμαι σπίτι και υπάρχει κάποιος άλλος εκεί, φροντίζω να φτάσω τελευταία τη συσκευή. Γενικά ο ήχος του τηλεφώνου με αναστατώνει. Εντάξει, μη θυμώνετε. Δεν είναι κακό να θέλει να τηλεφωνήσει κανείς. Το αντίθετο μάλιστα. Το βρίσκω πολύ ανθρώπινο. Ο Νίκος ποιος είναι? Δεν έχει σημασία. Άλλωστε η μοίρα αποφάσισε να μην του τηλεφωνήσω. Και καλύτερα δηλαδή. Να καταλάβει ότι αυτή τη φορά δεν πάει άλλο. Να το βασανίσω λίγο. Μου θυμίζετε μια φίλη μου την Πινελόπη. Έτσι και εκείνη ήθελε να βασανίζει τους άντρες. Μέχρι που αναγωνιάστηκε. Τότε όλοι μας πιστέψαμε πως θα ηρεμήσει. Την καταλαβαίνω. Έπειτα είναι αλλιώς να έχεις κάποιο δικό σου άνθρωπο να το βασανίζεις και να σε βασανίζει μιας στις τόσες. Και έχεις και κάποιον να σου πληρώνει τους λογαριασμούς. Α, δεν ξέρω για σας, αλλά η Πινελόπη δεν ήθελε κάτι τέτοιο. Τελικά παντρεύτηκε κάποιον άλλον. Έναν αμήνυτο τύπο που ούτε φανταζόμουν ποτέ πως θα ζούσε μαζί του 33 ολόκληρα χρόνια. Κι όμως τον αγάπησε. Παρά τα 80 κιλά σιωπής που κουβαλούσε πάνω του. Α, αυτό δεν έχει σημασία. Καμιά φορά αρκεί και ένα βλέμμα γεμάτο νόημα. Τώρα μάλιστα, αν μιλάμε για τον άντρα της Πινελόπης, το βλέμμα που το χαρακτηρίζει είναι αυτό της Αγελάδας. Διακρίνω μια κακία στα λόγια σας. Έπειτα εδώ μιλάμε για γάμο. Και ο γάμος δεν είναι απλά βλέμματα. Είναι κατανόηση και υπομονή. Είναι τρυφερότητα, αλληλοσεβασμός. Έχει παιδιά, ευθύνες. Βλέπω ότι ξέρετε πολύ καλά τα του έγγαμου βίου. Να υποθέσω πως ο άντρας σας δεν πληρεί τις παραπάνω προϋποθέσεις. Καταρχήν δεν ξέρετε καν αν είμαι παντρεμένη. Και έπειτα τις πληρεί και με το παραπάνω. Και αν θέλετε να ξέρετε... Και ο Νίκος, τι ρόλο παίζει ο Νίκος? Α, είστε πολύ ανετής. Σας το έχουν πει. Άλλωστε δεν καταλαβαίνετε. Τι να καταλάβετε δηλαδή. Εδώ ούτε εγώ μπορώ να καταλάβω τον εαυτό μου. Αλλά καμιά φορά οι επιθυμίες σου σε ξαφνιάζουν και σου ξαναθυμίζουν πράγματα που έχεις ξεχάσει. Σας κατανοώ απόλυτα. Το ξέρω. Άλλωστε κι εσείς αν τηλεφωνούσατε στη φίλη σας, την Πινελόπη, κάπως έτσι δεν θα της μιλούσατε? Την Πινελόπη. Τι σχέση έχει τώρα η Πινελόπη? Πώς αυτή που είναι παντρεμένη με τα 80 κιλά σιωπής? Δεν ξέρετε τι σας γίνεται, μου φαίνεται. Αυτά που είπα προηγουμένως δεν ήταν για μένα, αλλά για ένα αγαπημένο πρόσωπο που του άξιζε μια καλύτερη τύχη. Αν τη γνωρίζατε θα με καταλαβαίνατε. Είναι ένα πλάσμα που όταν γελάει φωτίζει όλο το χώρο γύρω του. Δεν ξέρεις πραγματικά τι γελάει περισσότερο στο πρόσωπό της. Το στόμα της, τα μάτια της ή τα μαλλιά της. Νομίζω ότι καταλαβαίνω περισσότερο από ό,τι θα θέλατε να καταλάβω. Και αν αποφασίσετε να τηλεφωνήσετε στη φίλη σας την Πινελόπη, να σιγουρευτείτε ότι πήρατε το σωστό νούμερο. Ποτέ δεν είναι αργά. Το ίδιο ακριβώς ετοιμαζόμουν να σας πω κι εγώ. Έχετε όλο το χρόνο να τηλεφωνήσετε σε αυτόν τον Νίκο. Σε αυτόν που σας θυμίζει ξεχασμένες επιθυμίες. Φαντάζομαι το νούμερό του το γνωρίζετε καλά. Άλλωστε όλοι έχουμε ανάγκη από λίγη τρυφερότητα. Ακόμη και αν μας την προσφέρει κάποιος ξένος στο τηλέφωνο. Όχι, όχι ξένος. Κάποιος άγνωστος φίλος. Καληνύχτα, Σωτήρη. Καληνύχτα, Μαρία. Όνειρα γλυκά. Και μαγεμένα.
Ξανή, φίλοι μας λιγάκι, αλλάξαμε κι εμείς με τη σειρά μας, χαθήκαμε μια νύχτα στο Παγκράτη, αλλά βλεπόμαστε στα όνειρά μας. Χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια, θυμάσαι και θυμάμαι, τίποτα δεν χάθηκε ακόμα. Όσο ζούμε και πονάμε, χρώμα δεν αλλάζουνε τα μάτια, μόνο τρόπο να κοιτάνε. Κυριακή βράδυ και δεν έχω πού να πάω. Το μεσημέρι τσακώθηκα με την Αγγελική και έφυγα από το σπίτι χτυπώντας δυνατά την πόρτα. Το ξέρω, μ' αγαπάει, αλλά... Όλο το απόγευμα το πέρασα στην παραλία δίπλα στη λεωφόρο, χαζεύοντας τη θάλασσα. Στα παγκάκια γύρω-γύρω ήταν άνθρωποι κυρίως της τρίτης ηλικίας που χειρονόμουσαν έτσι ζωηρά πάνω στην κουβέντα. Τι ευγλωτία! Με 80, το πολύ 100 λέξεις έχουν γνώμη και άποψη για τα πάντα. Θα ήθελα να τους μιλήσω για την Αγγελική. Το ξέρω, μ' αγαπάει, αλλά... Έφυγα από το σπίτι και δεν ήθελα να δω κανέναν. Ήθελα κάπου να κρυφτώ και έτσι πήγα στο πρώτο σινεμά που βρέθηκε μπροστά μου, χωρίς καν να δω και τι έργο έπαιζε. Ούτε που με ένοιαζε. Είπατε κάτι. Όχι, μιλάω έτσι γενικά για τα σινεμά σήμερα. Ό,τι να είναι παίζουνε. Πιθανόν. Μιλάτε για κάποια συγκεκριμένη ταινία. Ναι, αλλά μην με ρωτήσετε ποια ταινία, δεν θυμάμαι. Μόλις άναψαν τα φώτα, έφυγα σχεδόν τρέχοντας, γιατί συνειδητοποίησα ότι εκεί κοντά έμεινε η αδερφή της Αγγελικής με τους γονείς της και δεν ήταν ώρα για τέτοια συναπαντήματα. Πήρα ένα λεωφορείο και βρέθηκα στο κέντρο. Εκεί που κατέβηκα, ακριβώς δίπλα, ξεκινούσε το τελευταίο δρομολόγιο για τη Νέα Ιωνία. Έτρεξα, το πρόλαβα, μπήκα μέσα, χωρίς να σκεφτώ πώς θα γυρίσω από εδώ μετά. Ταξί, ταξί! Οι άνθρωποι δεν κουβεντιάζουν σήμερα. Βαριούνται. Πιθανόν να έχουν και δίκιο, γιατί χωρίς να το θες ακούς τα πάντα και φορτώνεις ένα σωρό ξένες έγνοιες. Μόνο στα γιατρία συζητάνε οι άνθρωποι. Γι' αυτό γιατί μάλλον έτσι παρηγοριούνται. Να, τις προάλλες που περίμενα στον προθάλαμο ενός ιατρίου, μπήκε μέσα ένας γέρος με τραγιάσκα. Ήμασταν καμιά δεκαριά και ξεφύγαμε έτσι παλιά περιοδικά. Αυτά που λέτε. Σε μένα μιλάτε? Όχι, όχι. Έτσι το γέρος με την τραγιάσκα και γύρισε μόλις ξαφνιασμένη. Τι λέει, έτσι θα κάτσουμε εδώ μέσα, μου γκίτ τόσοι πνευματέοι. Τα είχε βάλει με την κόρη του, γιατί τον έφερε στην πρωτεύουσα. Χωριάτης άνθρωπος, τι να κουβεντιάσεις μαζί του. Έχετε κάτι με τους χωριάτες? Όχι, γιατί όλη η Αθήνα γεμάτη χωριάτες είναι. Όχι, δεν με καταλάβετε. Θέλω να πω πως με τους ανθρώπους που μένουν στην Ήπεθρο δεν έχεις να κουβεντιάσεις και τίποτα. Τι να πεις. Εμείς, για παράδειγμα, όταν λέμε καλοκαιρία εννοούμε λιακάδες,